Στη φαντασία εμπρός ζωντανεμένη η αρχαία Κορινθοπροβολή. Ασπροβολάει το μάρμαρο το λαξευμένο κι οι λιγερές παρθένες ανθοστόλιστες του γυρισμού το δρόμο παίρνουν και φέρνουν μες στην αγκαλιά το πιο βαθύ λαχτάρισμα του φλογισμένου πόθου. Και μέσα στο ονείρεμα, στη σκιερή πυρήνη βρύση, τα χείλη βρέχει από τα δάκρυα της δύστιχης μητέρας η αλαφροίσκιωτη θεά της ομορφιάς Λαΐδα. Ψηλά το δυνατό το Κροκόρινθου κάστρο βιγκλίζει μέσα στη σιωπή. Κάτω τα Απόλλωνα ο ναός, λαμπρός φεγγοβολάει πανόριος και τη θυσία του φίβου δέχεται σαν η σεμνή ιέρια την προσφέρει. Αρχαία ζωή, πάντα θα ζεις στα ερειπωμένα λείψανα ζωντανεμένη και η ιέρια μπρος στο βωμό, στο φίβο θα θυσιάζει την προσευχή κάθε γενιάς για σένα, αρχαίε κόσμε. Αφιέρωμα της Κέρκυρας στην Κόρινθο.